αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε εδώ σε μια κατάσταση πρωτόγνωρη για όλους τους συναδέλφους μας. 70 συνάδελφοι με ένα νόμο που ψήφισε η κυβέρνηση πριν από λίγο καιρό, στις 1 Νοέμβρη τίθονται σε διαθεσιμότητα. Η αρμοδιότητα του ΤΑΣ Κοζάνης μεταφέρεται στις αποκεντρωμένες διοικήσεις από 1 Νοέμβρη, αλλά θα λειτουργήσει όποτε στελεχωθεί ξανά. Όλο το διάστημα που θα είναι κενό, δεν θα έχει στελεχωθεί αυτή η υπηρεσία. Ο κόσμος της περιοχής μας και όχι μόνο όπως της Θεσσαλίας, των Ιωαννίνων, όπου έχει αρμοδιότητα αυτή η υπηρεσία, θα έρχονται εδώ να κάνουν μια αίτηση, θα μεταβιβάζεται με φάξη στην Αθήνα και θα περιμένουν να διεκπαιρεωθεί όταν και όποτε. Αυτή τη στιγμή οι 70 άνθρωποι βγαίνουν στη διαθεσιμότητα, παύλα κινητικότητα, παύλα πώληση, προστίθονται στην ανεργία που έχει αυτή η περιοχή και θεωρούμε ότι είναι ένα μεγάλο πλήγμα και για την τοπική κοινωνία και για τους ίδιους αυτή τη στιγμή. Εμείς αυτό που θέλουμε και μέχρι στιγμής έχουμε διαβεβαίωση από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου είναι να γίνουν άμεσα οι διαδικασίες για να αποκατασταθεί αυτός ο κόσμος, για να μην ταλαιπωρηθεί και η τοπική κοινωνία, αλλά και οι οικογένειες αυτών των ανθρώπων. Με απόφαση του νόμου 4199 έχουμε βγει όλοι στη διαθεσιμότητα. Το αντικείμενο της υπηρεσίας μεταφέρεται, όπως μας είπαν, στην αποκεντρωμένη διοίκηση Δυτικής Μακεδονίας και Ηπείρου. Μας υποσχέθηκαν οι τοπικοί φορείς και όλη η πολιτική της περιοχής ότι θα μετακινηθεί και το προσωπικό εκεί. Ευχόμαστε και ελπίζουμε να τηρήσουν τις δεσμεύσεις τους. Τώρα από την πλευρά μας, σαν Όλο το προσωπικό. Αναφέρθηκαν ότι όλο το προσωπικό θα μεταφερθεί στην αποκεντρωμένη. Μας υποσχέθηκαν τουλάχιστον έτσι. Τώρα, από την πλευρά μας, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι ζούσαμε με το μισθό της οικογένειές μας, πληρώναμε τα δάνειά μας, σπουδάζαμε τα παιδιά μας και όλη η καθημερινότητά μας εξαρτώταν από αυτόν τον μισθό. Χρήματα θα λείψουν πρώτα απ' όλα στις οικογένειές μας και μετά στην τοπική κοινωνία η οποία ανήκε. Ελπίζουμε το διάστημα αυτό που καταργούνται όλα τα ΤΑΣ, όλες τις υπηρεσίες αυτές οι οποίες είναι αποκατάσταση φυσικών καταστροφών, να μην συμβεί κάτι από τις φυσικές καταστροφές, πλημμύρες, σεισμοί, κατολισθήσεις και όλα αυτά, για τους πολίτες βέβαια. Θα πρέπει από σήμερα οι πολίτες του νομού και όχι μόνο της Δυτικής Μακεδονίας, της Ηπείρου, της Θεσσαλίας, της Στερεάς Ελλάδος να απευθύνονται στην Αθήνα. Πλέον οι αρμοδιότητες από εμάς έχουν τελειώσει.